Καθ' όλη τη διάρκεια της ιστορίας, το όνομα του Τούρκου γράφτηκε με τη μετανάστευση. Στη περιπέτεια που εκτείνεται από την Κεντρική Ασία μέχρι τα ενδότερα της Ευρώπης, οι πρόγονοί μας, ενώ οικοδομούσαν την ειρήνη και την αρμονία στα μέρη που πήγαιναν, υπήρξαν πάντα παράδειγμα με την κατανόηση και την ανεκτικότητα που έδειχναν στις θρησκείες, τις γλώσσες και τους πολιτισμούς. Ακριβώς τα Βαλκάνια είναι ένα από τα μέρη όπου αυτό βρήκε ζωή. Το έθνος μας, που το όνομα του γράφτηκε με τη μετανάστευση, αρχικά προχώρησε στα ενδότερα των Βαλκανίων ως Άλπης, Ερέν, ενώ σήμερα 100. Με την ανταλλαγή που γιορτάζουμε την 100η επέτειο, αναγκάστηκαν να επιστρέψουν στις πατρίδες τους. Ας δούμε πρώτα τη ζωή που έζησαν και ρίζωσαν στα Βαλκάνια για εκατοντάδες χρόνια. Για να κατανοήσουμε καλύτερα πώς έζησε το έθνος μας, εκεί ας ρίξουμε μια σύντομη ματιά στην αρχή της ιστορίας. Ας το πούμε έτσι, η Οθωμανική Αυτοκρατορία μεγάλωσε ως ένα βαλκανικό κράτος. Πριν κατακτηθεί η Κωνσταντινούπολη, είχαν κατακτηθεί τα βαλκανικά εδάφη. Ξέρετε. Από το 1300 και μετά, άρχισαν να κατακτώνται τα βαλκανικά εδάφη. Δηλαδή, η Οθωμανική Αυτοκρατορία μεγάλωσε πρώτα ως ένα ευρωπαϊκό κράτος. Και όσο υπήρχε η Οθωμανική Αυτοκρατορία, αυτή η εθνοτική ποικιλομορφία, τα στοιχεία που αναφέρατε. Έζησαν έτσι ειρηνικά. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία έφερε την ειρήνη στην πραγματικότητα. Όταν κοιτάμε τα βαλκανικά εδάφη. Το Οθωμανικό κράτος είναι ένα κράτος που ιδρύθηκε στα Βαλκάνια, από την άποψη της ίδρυσης. Επομένως, πολύ μεγάλη μετανάστευση. Για 300, 400, 500 χρόνια, αυτοί που είναι τουρκικής καταγωγής, δηλαδή το τουρκικό έθνος με κάποιο τρόπο ίδρυσε το Οθωμανικό κράτος ως βαλκανικό κράτος. Μετά τον Οθωμανικό-Ρωσικό πόλεμο, τα χρόνια της έντασης. Του πολέμου που βρέθηκε η Οθωμανική γεωγραφία ήταν πολύ μακρά χρόνια. Πολέμου. Συνεχίστηκε σχεδόν αδιάκοπα σε διαφορετικά μέτωπα και οδήγησε τα στοιχεία που αποτελούσαν την αυτοκρατορία να ανακαλύψουν τις δικές τους εθνικές αξίες. Πρέπει να αναζητήσουμε εκείνη τη διανομή μετά τον Βαλκανικό πόλεμο. Κάθε έθνος θέλει να ιδρύσει το δικό του εθνικό κράτος. Και στην πραγματικότητα όλες οι προσπάθειες σχετίζονται με αυτό. Αλλά, όπως αναφέρατε και εσείς, το 1878, ειδικά μετά τον πόλεμο του 1993, με την απώλεια εδαφών από τη χώρα, οι μετανάστες άρχισαν να έρχονται. Πριν έρθουμε εδώ, ο πατέρας μου δεν ήθελε να μας αφήσει η Ελλάδα. ΑΠΟ εκεί ω εδώ, ελληνική κυβέρνηση. Μετά λέει έκαναν συνάντηση, θα μιλήσουν στους Τουρκούς. Η ελληνική αντιπροσωπεία βγήκε και είπε εδώ. Είστε εδώ 500 χρόνια, οι γονείς σας είναι θαμμένοι εδώ, ΙΙ μου, αλλιώς ΚΛΠ. Λέει, διηγείται το ελληνικό πράγμα. Ο κόσμος ακούει έτσι λέει. Η τουρκική, η ελληνική αντιπροσωπεία. Αυτός ο άνθρωπος ήταν στην Τζατάλτζα, ο πατέρας σας ήξερε το όνομα του. Ήρθε και είπε, εκεί, στην ελληνική περιοχή, είπε, μην μιλά συνέχεια. Θα μπούμε στην Τουρκία, είπε. Θα βράσουμε πέτρες και θα πιούμε το νερό τους, είπε. Θα ζήσουμε ελεύθεροι, είπε. Δεν θέλουμε να μείνουμε εδώ, είπε. Μετά τον πόλεμο της Ανεξαρτησίας, η έλλειψη πληθυσμού στη χώρα, η κατάσταση της ελληνικής μειονότητας στην Τουρκία και της τουρκικής μειονότητας στην Ελλάδα, καθιστούν αναγκαία τη σύναψη μιας συμφωνίας ανταλλαγής πληθυσμών με την Ελλάδα κατά τη διάρκεια της διάσκεψης της Λοζάνης. Στις 30 Ιανουαρίου υπογράφηκε η 19η Συμφωνία για την ανταλλαγή των ελληνικών και τουρκικών πληθυσμών. Η πρώτη παράγραφος της Συμφωνίας και του Πρωτοκόλου, που αποτελείται από άρθρα, αναφέρεται σε εκείνους που έχουν εγκατασταθεί σε τουρκικά εδάφη από την ελληνική Ορθόδοξη θρησκεία με τουρκική υπηκότητα και σε εκείνους που έχουν εγκατασταθεί σε ελληνικά εδάφη από τη μουσουλμανική θρησκεία με ελληνική υπηκότητα την πρώτη ημέρα του Μαΐου. 1923 προβλέπει την υποχρεωτική ανταλλαγή. Στην περιοχή της Θεσσαλονίκης, εκτός από τη Δυτική Θράκη, με τον τουρκικό πληθυσμό που ζει στην Ελλάδα, εκτός από την Κωνσταντινούπολη, εκτός από αυτούς που βρίσκονται μέσα στην Κωνσταντινούπολη, ο ελληνικός πληθυσμός ανταλλάχθηκε. Δηλαδή έγινε ανταλλαγή. ΙΕΓΟ. Στην περιοχή της Θεσσαλονίκης, της Βόρειας Μακεδονίας, της Νάσλιτς.
που είμαι η τρίτη γενιά της οικογένειας των Ευλάδη Φατιχάν. Φυσικά, όπως εκφράσατε, στην ιστορία της δημοκρατίας. Ένα από τα τελευταία δράματα που συνέβησαν ήταν η ανταλλαγή. Αυτοί, που έπρεπε να χωρέσουν όλες τις αναμνήσεις τους, όλα τα πράγματά τους, τις αποταμιεύσεις τους σε εκείνες τις βαλίτσες. Γιος του Φατιχάν. Φυσικά, καθώς οι Τούρκοι μετανάστευαν από τα Βαλκάνια προς την Τουρκία, παράλληλα. Μουσουλμάνοι, όπως οι Αλβανοί και οι Βόσνοι συμμετείχαν επίσης σε αυτή τη μετανάστευση μαζί με τους Τούρκους. Διότι στα Βαλκάνια το να είσαι μουσουλμανός σημαίνει να είσαι Τούρκος, τα δύο είναι ταυτόσιμα το Ισλάμ και η τουρκικότητα. Επομένως, υπάρχει και η μετανάστευση των μουσουλμάνων μαζί με τους Τούρκους. Ας αναφέρω τα μεγάλα κέντρα. Χώρια αυτά τα δίνουμε ήδη στο βιβλίο. Γιατί υπάρχουν εκατοντάδες χωριά. Λάγκαζα, για παράδειγμα, αυτοί που έρχονται από τη Λάγκαζα, οι Γεουρούκοι φέρνονται κυρίως στη Σελιμπάσα και στον Τεγυρμένκιοι. Για παράδειγμα, οι Νεοσοί φέρονται σε μία τσάντα. Παλαιότερα γνωστό ως Αβρετισάρ. Δοϊράνοι, και πάλι φέρνονται από τη Δοϊράνη στην Κουμούσακα. Γευγελοί. Αυτή είναι τώρα συνοριακή πύλη. Μεταξύ Μακεδονίας και Ελλάδας. Λέγεται Γκαφγίλη. Από εκεί, από το Καρατζάμπατ, φέρνονται πάλι, στην τσάντα. Καράφαρχη. Κατερίμη. Βοδενά, Γιαννιτσά του Βαρδάρη και από πολλές περιοχές. Και Κομοπόλη στην Ελλάδα, από Κομοπόλεις και χωριά που ανήκουν εδώ. Οι Μουμπαδίρες. Φέρνονται εδώ από τη Δράμα. Ανάλογα με τις περιοχές, αλλά κυρίως αυτοί που βρίσκονται στα βουνά. Ασχολούνται με το ξύλο. Έχουν κτηνοτροφία. Σε αυτούς που είναι από τις πόλεις υπάρχει και εμπόριο. Αλλά η πλειοψηφία και κυρίως ασχολούνται με τη γεωργία. Η γεωργία και η κτηνοτροφία είναι η διαβίωσή τους. Ιδιαίτερα βλέπουμε ότι στη Σιλίβρη έρχονται μετανάστες από την περιοχή Νασλίτς και εγκαθίστανται. Μιλάμε για μια περιοχή από την οποία έρχονται άτομα λίγο πιο μορφωμένα σε σύγκριση με άλλες περιοχές. Επομένως, όπως αναφέρατε και εσείς, είναι μια περιοχή όπου ο αριθμός των ατόμων που γνωρίζουν ελληνικά είναι πολύ μεγάλος. Ζούσαν. Σε ένα χωριό οι γονείς μου ζούσαν. Στο χωριό Νόσημα, που ανήκει στην Άσλιτς. Χωριό. Ένα χωριό που ζούσαν μαζί Μακεδόνες και Μουσουλμάνοι Τούρκοι. Ως εκ τούτου, έμαθαν και τη γλώσσα των Μακεδόνων εκεί. Έτσι, μάλιστα, όταν ήρθαν εδώ, χρησιμοποιούσαν τη βουλγαρική και τη μακεδονική γλώσσα σαν να ήταν η μητρική τους γλώσσα. Αλλά και μεταξύ των Ρωμιών που πήγαν στην Ελλάδα. Οι τουρκόφωνοι Γκαγκαούζοι, οι Γκαγκαούζοι της Θράκης και οι Καραμανλίδες της Κεντρικής Ανατολίας. Δηλαδή, οι Ορθόδοξοι Τούρκοι της Ανατολίας στάλθηκαν επίσης στην Ελλάδα. Διότι το κριτήριο ήταν θρησκευτικό. Κάθε μέρα τα παιδιά γίνονταν πιο νευρικά. Γιατί δεν μας συμπαθούν. Ο Θεός να έχει καλά τον Ατατούρκ μας που έσωσε τους πατεράδες μας, τους παππούδες μας. Από εκεί τους έφερε εδώ. Βλέπουμε ότι ο Μουσταφά Κεμάλ αναφέρθηκε σε αυτό το θέμα σε διάφορες ομιλίες του στη Βουλή, δίνοντας ταυτόχρονα σημασία στο θέμα. Από την άποψη των τουρκο-ελληνικών σχέσεων, για παράδειγμα, σε μια ομιλία του στις 5 Μαρτίου 1924, αναφέρει ότι με τη συμφωνία που υπογράφηκε ξεκίνησαν οι πολιτικές σχέσεις μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας, ότι συζητήθηκαν τα απαραίτητα θέματα σχετικά με τη μεταφορά των προσφύγων, ότι φυσικά υπήρχαν πολλές δυσκολίες σε αυτό το θέμα, αλλά με ειλικρινή συνεργασία μπορεί να επιτευχθεί πρόοδος και να εξασφαλιστεί το όφελος μέσω της ειρήνης. Και έτσι μπορεί να πραγματοποιηθεί η πιο κατάλληλη λύση. Και για τις δύο πλευρές. Στα κενά μέρη ήρθαν ανταλλάξιμοι. Τα περιουσιακά του στοιχεία ανταλλάχθηκαν. Οι δικοί μας εγκαταστάθηκαν στο Σελίμ Πασά. Ως αντάλλαγμα για τα περιουσιακά στοιχεία που άφησαν εκεί, ο πατέρας μου, η γιαγιά μου. Τότε μας έδωσαν 40 κομμάτια γης, εδώ, στο Σελίμ Πασά. Τι δεν άφησαν. Άφησαν χωράφια, κοντά με πληρωμή 300. Να σας πω. Άφησαν τα πρόβατα, άφησαν τα ζώα. Ήρθαν εδώ έτσι ξαφνικά. Δεν μπόρεσαν να φέρουν χρήματα για να έχουν χρήματα στις τσέπες τους. Εδώ τι έδωσαν, μετά προσπάθησαν να τα βγάλουν πέρα με αυτό.
Ήθαν καρυβιά, ήθαν. Εμβολιασμένα καστάνα. Πέψη. Έκαναν. Κάτι με τα χωράφια τους. Στη μέση ενός χωραφιού υπήρχε ο κήπος και το χωράφι. Εκεί κοπανούσαν το χωράφι, τα σιτηρά και τα λοιπά. Έτσι το διηγούνταν. Σύμφωνα με όσα μου είπε ο πατέρας μου, έχουμε ένα παντοπολείο. Το παντοπολείο προέρχεται από εκεί, από τον πατέρα μου. Ο παππούς μου έχει το παντοπολείο της οικογένειας. Επιπλέον, ο θείος του πατέρα μου. Ο θείος Ελμάς είναι επίσης ο πρόεδρος του χωριού. Και αυτός έχει ένα παντοπολείο. Το χωριό έχει 2 παντοπολεία και τα 2 ανήκουν στον θείο μου. Και στον παππού μου. Ο παππούς μου είχε 2 αδέρφια στη γενέτειρά του, boys. Και οι 2 πέθαναν στην πατρίδα. Αλφα-Π μικρόν τον πέθανα έμεινε 1 κόρη, ένας γιος. Ο παππούς μου τους πήρε κοντά του, δηλαδή σαν δικά του παιδιά. Όταν ήρθε από εκεί, τους έφερε μαζί του. Οι νύφες εκεί πάντρεψαν τις μητέρες των παιδιών τους. Με κάποιον άλλον. Μαζί μας εγκαταστάθηκαν σε ένα μέρος. Ας πούμε, τους πήρε κοντά του σαν δικά του παιδιά. Το να αφήσεις τα εδάφη που έχουν καλλιεργηθεί βαθιά δεν είναι καθόλου εύκολο, φυσικά. Οι δύσκολες συνθήκες που έφερε η εποχή, οι διάφορες επιδημίες, οι ελλείψεις δεν ήταν αρκετές και με τη συνθήκη της Λοζάνης ζητήθηκε να αποχωρήσουν από τα εδάφη όπου είχαν εγκατασταθεί πριν από εκατοντάδες χρόνια. Από αυτούς, οι λαοί που ζούσαν ως γείτονες τώρα έχουν έρθει αντιμέτωποι. Και ως αποτέλεσμα όλων αυτών, αυτή η διαδικασία αναγκαστικής μετανάστευσης, που μπορεί να χαρακτηριστεί ως πλήρης τραύμα, γίνεται μια κατάσταση που επιταχύνει την εγκατάλειψη των σπιτιών από τους ανθρώπους μέσω διαφόρων δραστηριοτήτων συμμοριών. Για αυτούς είναι ένα μεγάλο τραύμα. Ανταλλαγή πληθυσμών. Διότι εκεί συνέβησαν πολύ σοβαρά γεγονότα. Εκεί, η κομιτατζίδικη δράση συνεχώς από τη μία πλευρά αποτιμικόταν. Οι κομιτατζίδες, από την άλλη οι ελληνικές κομιτατζίδες, από την άλλη οι σερβικές κομιτατζίδες συνεχώς σε επιδρομές και οι ζωές τους. Ήταν πάνω σε μία λεπτή γραμμή. Ένα πλήρες τρίμηνο των Βερμούδων. Δηλαδή από τη μία πλευρά τα σύνορα της Μακεδονίας, από την άλλη τα σύνορα της Βουλγαρίας, από την άλλη της Ελλάδας και από την άλλη της Αλβανίας. Αυτή η περιοχή ήταν γεμάτη με ανθρώπους που ζούσαν υπό την πίεση των συμμοριών. Και ήταν γεμάτη με πλήθη. Ο Μακαρίτης ο παππούς μου, η γιαγιά μου το έλεγε. Η γιαγιά μου. Έλεγε ότι τον τελευταίο καιρό πριν έρθουμε εδώ, τον παππού σου τον έβλεπα ή δεν τον έβλεπα. 1 φορά το μήνα. Γιατί? Γιατί είχαν ξεκινήσει οι πόλεμοι των συμμοριών εκεί. Όταν ξεκίνησε η συμμορία, υπήρχαν βουλγαρικές συμμορίες, ελληνικές συμμορίες. Αναγκαστικά. Οι άντρες τους επίσης είχαν δημιουργήσει τουρκικές συμμορίες για να προστατευτούν. Εμείς φυσικά μιλάμε για τους Έλληνες σε σχέση με την ανταλλαγή, αλλά τους Ορθόδοξους. Οι Βούλγαροι έχουν επίσης συμμορίες. Υπάρχουν αλβανικές συμμορίες. Αυτές δραστηριοποιούνται τόσο στα Βαλκάνια, υπάρχουν σερβικές συμμορίες. Και επίσης δραστηριοποιούνται στην περιοχή μας που ονομάζουμε Ανατολική Θράκη. Τώρα η τσάντα που μας βοηθάει εδώ είναι ο Σουλεϊμάν Καπιτάν. Όταν ερχόμασταν εδώ μιλώντας, ερχόταν. Οι συμμορίες τότε ενοχλούσαν. Φύγετε από εδώ, από το μέρος μας Κάπα Λαμδαπή. Ο Σουλεϊμάν Καπιτάν έλεγε στις συμμορίες, μη φύγετε από εδώ πριν έρθω. Έχει έγγραφο από τον Ατατούρκ. Ο γείτονας λέει, γνωρίζω τον άνθρωπο. Υπάρχουν 3 ομάδες Ελλήνων ληστών που δραστηριοποιούνται μεταξύ Τσέρκιες και Γυρμένκιοι. Η αποστολή μιας από αυτές είναι μόνο να ελέγχει την περιοχή μεταξύ Τσέρκιες και Γυρμένκιοι. Δηλαδή, υπάρχουν ληστές και οι περιοχές ευθύνης τους είναι καθορισμένες. Δηλαδή, πριν το θέμα φτάσει σε αυτό το σημείο ανταλλαγής, εξήγησα το έτος 1919, 18, 1920. Ο λαός είναι αποκομμένος. Εδώ. Οι κάτοικοι που πανικοβλήθηκαν έφυγαν για την Ελλάδα. Στην Ελλάδα. Αυτοί που έφυγαν. Αυτοί εδώ. Από τον πόλεμο. Αυτοί που φοβηθήκαν τον πόλεμο και έφυγαν εκεί. Επιτίθονταν στα χωριά. Δηλαδή καταπίεζαν τους ανθρώπους. Ήδη οι ίδιοι ήταν σε δυσκολία. Τι έκαναν για να ξεπεράσουν αυτές τις δυσκολίες?
Επιτίθονταν στα χωριά, ζητούσαν χρήματα. Από κάποιους έπαιρναν πρόβατα, από άλλους έπαιρναν αγελάδες. Προσπαθούσαν να εξασφαλίσουν τα προστοζήν. Και οι Τούρκοι αναγκάζονταν να μεταναστεύσουν. Με τον ίδιο τρόπο, οι Σέρβοι ασκούσαν έντονη πίεση για να φύγουν οι μουσουλμάνοι από τη χώρα τους. Και υπήρχε μια πρακτική που είχαν ως πρότυπο. Αυτή η πρακτική ήταν η πολιτική εκτοπισμού που εφάρμοσε η τσαρική Ρωσία στην Κριμαία και τον Καυκάσο. Δηλαδή, αν τρομοκρατήσετε τον λαό, αν τον απειλήσετε με τη ζωή του, την περιουσία του, την τιμή του, ο λαός εγκατέλειπε τον τόπο του. Και αυτή η εγκατάλειψη σας επιτρέπει να εγκατασταθείτε σε εκείνα τα εδάφη με πολύ χαμηλό κόστος. Φυσικά, κάθε βράδυ έκαναν επιδρομές στα σπίτια. Τραβούσαν, υπήρχαν συμμορίες. Αυτές οι συμμορίες ενοχλούσαν τους Τούρκους. Έχουν κάνει λίγη κακομεταχείριση στη γιαγιά της γιαγιάς μου, επειδή κυκλοφορούσε με το κεφάλι καλυμμένο. Έπαιρναν τα μαντήλια από το κεφάλι της και τα πατούσαν με τα πόδια τους. Μπροστά. Από το σπίτι μας υπάρχουν δύο. Τα σαν την εκείνη την εποχή φυσική κτηνοτροφία. Δεν υπήρχαν άλογα, δεν υπήρχαν πράγματα, έκαναν κτηνοτροφία γεωργία. Λέει ότι ήρθαν οι συμμορίες των Ρωμιών. Οι συμμορίες των Ελλήνων εκείνους τους δύο ταύρους. Τους πήραν από το παλούκι που ήταν δεμένοι, τους πήγαν λέει. Οι Σέρβοι είχαν καταλάβει εκείνο το μέρος, φυσικά το χωριό τους. Μάζευαν άντρες ηλικίας 30-35 ετών. Συγκέντρωσαν περίπου 500 άτομα σε ένα τζαμί. Μετά τους έδεσαν όλους, αυτοί οι Σέρβοι. Υπήρχε ένα μέρος που λεγόταν Βαλαντέρε. Τους πήγαιναν εκεί. Τους σκότωναν με ξυφολόγχη βιλαβή, τους Τούρκους. Φυσικά και ο παππούς μου ήταν ανάμεσά τους. Έδεσαν και τον παππού μου. Καθώς πήγαιναν τη νύχτα, ευτυχώς τα χέρια του παππού μου λύθηκαν. Είπε από την καρδιά του, Σαγκάλ, αν πέθαινα. Θα το σκάσω. Αν με πιάσουν με όπλο. Θα σαθώ. Μετά από αυτό, είχε ένα παλτό στην πλάτη του παππού μου. Το ρίχνει στο κεφάλι του παιδιού μπροστά και αρχίζει να τρέχει. Φυσικά άρχισαν από πίσω. Τη νύχτα, τακ. Δεν κατάφεραν να τον πιάσουν φυσικά. Τα τουρκικά σπίτια έχουν κουρτίνες στα παράθυρα, μαύρες κουρτίνες, για να μην περνάει το φως έξω. Είχαν νυχτοφύλακες. Αυτοί οι νυχτοφύλακες κρατούσαν τα τουρκικά σπίτια υπό παρακολούθηση τη νύχτα. Να δούμε τι λένε μέσα, τι δεν λένε. Ήταν βασανιστικό δηλαδή. Οι στρατιώτες ήθελαν να μπουν στο σπίτι του, αλλά ούτε αυτός ούτε ο παππούς μου τους άφησαν. Στα σπίτια τους. Εκείνη την εποχή στον Τόιραν. Εκεί είχαν στήσει ενέδρα στο χωράφι με το καλαμπόκι. Σηκώθηκαν, πήγαν να ψάξουν, αλλά τους βρήκαν στο χωράφι, τους νεκρούς. Στρατιώτες. Εκεί πέρα οι Σέρβοι είχαν ήδη σκοτώσει πολλούς. Είχαν σκοτώσει τον πατέρα του πατέρα μου. Είχαν σκοτώσει τον αδελφό του. Σύμφωνα με αυτά που λένε, φυσικά εγώ δεν ξέρω μάλλον. Μετά ο πατέρας μου κρύφτηκε στις εισόδους των τουαλετών. Τεβί δηλαδή έσωσε τον εαυτό του. Η γιαγιά μου Μαρέμ και ο παππούς μου έρχονται από την Ελλάδα. Ένας από τους αδελφούς του παππού μου, τον αδελφό του στο τζαμί στην Ελλάδα, το σκοτώνουν ληστές ενώ καθόταν στο καφενείο μπροστά από το τζαμί. Μετά από αυτό, αναγκάζονται να φύγουν. Το σταύρωσαν όπως και να το σταύρωσαν. Τους εξάλειπαν. Τι γίνεται με έναν άνθρωπο που εξαφανίζεται? Φυσικά, σηκώθηκε για να πεθάνει. Από την απαγωγή των ηλικιωμένων της οικογένειας μέχρι τις επιδρομές στα χωριά θα υπάρχει φόβος να χρησιμοποιηθεί η μητρική γλώσσα. Η ύπαρξη ενός τέτοιου περιβάλλοντος, από την απειλή για τη ζωή και την περιουσία, μέχρι την πίεση που δημιουργούν οι συμμορίες, καθιστά αναπόφευκτη την αναχώρηση. Αν και με τη συνθήκη της Λοζάνης η ασφάλεια των δρόμων διασφαλίζεται από τις δύο χώρες, ακόμα και αν υπάρχει, στην πράξη δεν είναι τόσο εύκολο να επιβληθεί. Οι ανταλλάξιμοι που ξεκινούν το ταξίδι τους, παίρνοντας μαζί τους αντικείμενα ελαφριά σε βάρος, αλλά μεγάλης αξίας, αφήνουν πίσω τα σπίτια όπου ζούσαν με ηρεμία.
Αφήνουν πίσω τα χωράφια που πότισαν με τον ιδρώτα τους τάφους των παππούδων τους, τις παιδικές τους αναμνήσεις. Και δεν έχουν ιδέα για τις δυσκολίες που θα συναντήσουν στο ταξίδι. Ακόμα. Είναι δυνατόν να αξιολογήσουμε το ταξίδι σε 3 στάδια. Πρώτα από όμικρο λάμδα α, η άφιξη στην αποβάθρα. Τι έζησαν στην αποβάθρα και τι έζησαν στο πλοίο. Πρώτα απ' όλα, όσον αφορά τους Τούρκους που ζούσαν στις πόλεις και τα χωριά, δεν υπήρχε πρόβλημα κατά την άφιξη στην αποβάθρα. Διότι είχαν ήδη πουλήσει τα εμπορεύματά τους ή μπορούσαν να φτάσουν στην αποβάθρα με τρένα με πολύ λίγα πράγματα. Μερικοί είχαν έρθει πριν το 22. Η πίεση εκεί. Δεν άντεξαν την πίεση στη Θεσσαλονίκη, στην Ελλάδα. Μερικοί είχαν έρθει πρώτα, το 1917, το 1918. Πρώτα απ' όλα, όταν φεύγουν από το χωριό, φτάνουν με τα αυτοκίνητα μέχρι τα βράχια. Υπάρχει ένα μέρος που λέγεται Κέιλα, υπάρχει ILC. Σε απόσταση 27 χιλιόμετρων από τα χωριά Νέησής. Όπως είπα, φτάνουν εκεί με τα πόδια, έρχονται με αυτοκίνητα, μετά επιβιβάζονται στο τρένο και φτάνουν στη Θεσσαλονίκη. Υπάρχουν πόνοι. Πώς υπάρχουν? Υπάρχουν αυτοί που πέθαναν στο δρόμο. Εκεί πέθανε. Παντρεύτηκε με άλλον εδώ. Εδώ πέθανε, παντρεύτηκε με άλλον. Υπάρχουν και από τα παλιά τέτοιες περιπτώσεις. Η μητέρα μου με έκανε να διηγούμε. Οι σφαίρες, έλεγε, έπεφταν έτσι μπροστά μας. Ήρθαν με το τρένο, έκαναν ταξίδι. Εγκαταστάθηκαν στο Τσόλου. Έχουν περπατήσει 250 χιλιόμετρα μέχρι τη Θεσσαλονίκη. Κατάλαβες? Να σου πω τι μου είπαν η μητέρα μου και ο πατέρας μου. Περπατούσαν με τα πόδια. Υπάρχουν άρρωστοι, υπάρχουν παιδιά. Κατάλαβες? Δηλαδή στους δρόμους έχουν χάσει πολλούς συγγενείς τους, πολλά παιδιά τους. Ο παππούς μου Ραμής, ο πατέρας της μακαρίτισσας μητέρας μου, ήταν παιδί. Τον άφησαν στο δρόμο επειδή εκλαίγε πολύ. Εγκατέλειψαν τα παιδιά του στο δρόμο. Θα πεθάνει, είπαν. Αρρωστός, ανήσυχος. Αυτοί που έρχονται α, π, όμικρον, π, τα σίγμα, ωμέγα. Άλλοι επισκέπτες, γείτονες, θερμοκρασία, μικρόβιο. Αυτοί τον έφεραν και έτσι θα ζήσει. Κάποιοι τρέχουν κάτω από τα χαλιά, κάποιοι από τα κτίρια βιλαβιτόσο. Είχα μια θεία, η θεία μου ήταν 3-4 χρονών, την πέταξαν, την άφησαν στη γέφυρα. Αφού την άφησαν στη γέφυρα, ο θείος μου είπε, εντάξει αδερφέ μου είπε, την αφήσαμε στη γέφυρα είπε. Γυρίστε αμέσως, δεν πηγαίνουμε. Αν μας χτυπήσουν, μας χτυπήσουν. Οι άνθρωποι γύρισαν, πήραν. Ο καθένας είχε εγγύηση για τη μεταφορά ενός αντικειμένου. Αυτά θα μεταφέρονταν δωρεάν, μέχρι 100 καπαγιώτα λαμδα α. Μετά θα μεταφέρονταν με πληρωμή, αλλά στην πράξη αυτό δεν συνέβη. Αναγκάστηκαν να πουλήσουν ή να αφήσουν πολλά πράγματα. Η θεωρία είναι καλή, αλλά στην πράξη δεν εφαρμόστηκε. Αναγκάστηκαν να αφήσουν πολλά από τα αγαπημένα τους πράγματα. Οι γονείς μου μεταφέρθηκαν από εκεί, σε ένα κάρο με βόδια. Τι μπορεί να μεταφέρει ένα κάρο με βόδια? 4 τροχοί φτιαγμένοι από ξύλο. Ήρθαν προς αυτή την κατεύθυνση. Ήσαν στο Γεμιρέ, ήσαν με λίγη δυσκολία, επειδή πούλησαν όλα τα υπάρχοντά τους καθώς έρχονταν από εκεί. Τα χρήματα. Τα μετέτρεψαν σε χρυσό. Δεν βρήκαν μέρος να τα βάλουν. Τα έβαλαν σε πύληνα δοχεία. Τους χρυσούς. Έριξαν βούτυρο από πάνω. Έτσι τα έφεραν καθώς έρχονταν. Στο ταξίδι περάσαμε από πολύ αυστηρά μέτρα, είπε. Χωρίς έλεγχο. Η μητέρα μου, ο Θεός να την αναπαύσει, θεωρείται νέα νύφη. Να έχει τα αφρόγιωτα αλφα παιδιά. Τότε είπα εγώ, έκανα τον βουβό. Υπήρχε ένα κόσκινο για το κοσκίνισμα του αλευριού. Μέσα σε εκείνο το στεφάνι τυλίγονται 300 κομμάτια. Ανάμεσα στο στεφάνι. Το έδωσε στη μητέρα μου, ερωτήσει στη μητέρα μου, κάτι στο τελώνιο. Η μητέρα μου έκανε τον βουβό. Τα χρυσά της Μιλιγέτ πάντα ξέφευγαν. Έφτιαξαν χρυσά για τη ζώνη. Εδώ που τα δείχνουν, πάντα χρυσά. Ποιο από αυτά θα πιανόταν, μετά ήρθαν και με το ξύλο, σκότωσαν ανθρώπους. Σύμφωνα με αυτά που έλεγαν οι παππούδες μου, τους είχαν βάλει σε ένα μέρος περιτριγυρισμένο από τείχη, δηλαδή περιτριγυρισμένο από κάστρο. Εκεί έμειναν για 1 εβδομάδα σε σκηνές.
Αν επικεντρωθούμε μόνο στους πόνους κατά τη διάρκεια της ανταλλαγής, όσα συνέβησαν στα λιμάνια, η αναμονή για μήνες στις σκηνές. Υπάρχουν επιδημίες, υπάρχουν μαζικοί θάνατοι από επιδημικές ασθένειες. Όταν φτάνουμε στο μέρος του λιμανιού, βλέπουμε τις δραστηριότητες της σημερινής Κιζιλάη, που τότε ονομαζόταν η Λαλιώτα Αχμέρ Τζεμιγέτη. Η Λαλιώτα Αχμέρ Τζεμιγέτη είχε κάνει εμβόλια κατά της ευλογιάς, της δυσεντερίας και της πανούκλας στους ανταλλάξιμους. Πρώτα απ' όλα, είχαν στήσει σκηνές, γιατί το πλοίο δεν έρχεται πάντα. Για να περιμένουν το πλοίο, είχαν στήσει σκηνές και παρήχαν βοήθεια όπως φάρμακα, τρόφιμα, ξύλα και κάρβουνο. Στη Θεσσαλονίκη. Περιμένουν το πλοίο σχεδόν 20-25 μέρες. Ενώ περιμένουν το πλοίο, η μητέρα μου είναι στις σκηνές. Είναι στις σκηνές αναμονής στη Θεσσαλονίκη. Στις σκηνές αναμονής των ανταλλαγέντων. Η μητέρα μου έρχεται εδώ φυσικά περίπου 1 μηνός. Είπε πολύ, όταν είναι νεκρός. Το πράγμα γίνεται πολύ βαρύ. Το πλοίο δεν πήγαινε επειδή υπήρχε νεκρός. Κάποιοι στην Κίνα ήταν νεκροί. Λέει, τους έκρυβαν για να μην ρίξουν τα παιδιά τους στη θάλασσα. Όταν φτάνουμε στο τρίτο μέρος του ταξιδιού, όπου υπάρχουν επίσης τα κυρία προβλήματα. Διότι είναι γνωστό ότι ορισμένα πλοία δεν είναι κατάλληλα για το ταξίδι. Αυτή είναι μια πραγματικότητα. Στα γεγονότα στο πλοίο θυμάμαι πολλά επειδή ο πατέρας μου ήταν σίγουρος. Ποιος νεκρός. Τυλιγμένο. Αν γεννιόταν μικρό παιδί, το έπαιρναν από την αγκαλιά της μητέρας του και το τύλιγαν και το πετούσαν στη θάλασσα. Γιατί? Για να μην εξαπλωθεί μολυσματική ασθένεια κατά τη διάρκεια του ταξιδιού που θα διαρκούσε 15-20 ημέρες. Έλαβαν τέτοιο μέτρο. Ήρθαν κατευθείαν στην Τούσλα. Μετά την Κωνσταντινούπολη ήρθαν στην Τούσλα. Στην Τούσλα υπάρχει ένα ρεβίρ. Σε ένα ιστορικό ρεβίρ. Λόγω ασθένειας υπήρχε χολέρα εκείνη την εποχή. Δηλαδή υπήρχε επιδημία και πολλοί πέθαναν. Όσοι προσβλήθηκαν από χολέρα. Τους έκαναν εμβόλιο, τους έκαναν μπάνιο. Τώρα το πλοίο είναι γεμάτο. Λέει. Κάποιος είπε Κωνσταντινούπολης είναι. Πήραν κάρτα και πήγαν στην Τούσλα το χρονοτάφι τα Σίγμα Κωνσταντινούπολης. Λέει ότι κολλήσαμε ψήρες στο δρόμο. Πήγαμε για να καθαριστούμε, λέει. Στην Τούσλα. Ο Αηδίν λέει έτσι. Το πλοίο πήγε προς αυτή την κατεύθυνση, λέει έτσι. Φωνάζει, λέει, ο καπετάνιος του πλοίου ότι θα το βυθίσετε με το ξύλο εδώ και εκεί, αλλά τελικά το διόρθωσαν, λέει, το πλοίο. Στις καταγραφές που κάναμε με τους ανταλλάκτες μας, στις προφορικές εργασίες, στις καταγραφές, έχει αναφερθεί ότι έχουν συμβεί τέτοια περιστατικά και έχουν ρηχτεί στη θάλασσα. Με λύπη ακούσαμε ότι υπήρχαν πολλά μωρά πτώματα. Οι δυσκολίες που αντιμετώπισαν στο πλοίο, το να δέσουν πετρά και να κρύψουν τον μπροστά τους, για να μην τους ρίξουν στη θάλασσα. Αν τόσοι άνθρωποι λένε τόσα πράγματα, αυτά δεν είναι παραμύθια. Δηλαδή, υπάρχει ένα ποσοστό αλήθειας εδώ. Υπερβολές μπορεί πάντα να υπάρχουν, αλλά αυτοί οι άνθρωποι έτσι σου λένε να μαζευτείς από το μέρος που κάθεσαι 5-6 αιώνες, την επόμενη εβδομάδα φεύγεις. Πού πηγαίνουμε, από το μέρος που μείναμε 5 αιώνες. Αφήνουν τα εδάφιο που έζησαν για 5 αιώνες και τρέχουν προς την ένωση με την πατρίδα. Το όνομα τους είναι οι ανταλλάξιμοι. Κατά τη διάρκεια των αιώνων που πέρασαν εκεί, φέρνουν μαζί τους τις γλώσσες, τις κουλτούρες και τα φαγητά των κοινωνιών με τις οποίες έζησαν στενά. Σαν να μην έφταναν οι δυσκολίες που αντιμετώπισαν πριν ξεκινήσουν το ταξίδι, καθώς και κατά τη διάρκεια του ταξιδιού, εδώ τους περιμένουν καινούριες δυσκολίες. Οι δικοί μας μιλούσαν ελληνικά, οπότε υπήρχαν άτομα που γνώριζαν ελληνικά. Για παράδειγμα, υπήρχαν επίσης Ρωμά ομιλητές που μιλούσαν τόσο Ρωμά όσο και ελληνικά. Αλλά στους δικούς μας, αυτοί που ήρθαν από την άλλη πλευρά, άρχισαν να τους αποκαλούν γιαούριδες. Δημιουργήθηκε έχθρα μεταξύ τους. Εγώ είμαι απόγονος οικογενειών που τόλμησαν να ζήσουν στα Βαλκάνια ανάμεσα σε αυτούς που εσύ αποκαλείς άπιστους για να μπορείς εσύ να ζεις άνετα στην Ανατολία. Είμαι απόγονος στο Φατίχ. Τι σημαίνει απόγονος στο Φατίχ? Απόγονος στο Φατίχ σημαίνει το εξής. Σημαίνει τα παιδιά των μετακτητών.
σημαίνει η απόγονη των πετακτητών. Έχω έναν τέτοιο τίτλο. Εσύ τι έχεις? Εσύ δεν έχεις τίποτα. Είμαι ανώτερος από εσένα τότε. Μην με περιφρονείς. Δεν έχεις το δικαίωμα και την εξουσία να με περιφρονείς. Αυτό θέλω να πω, δηλαδή. Ως γλώσσα επικοινωνίας, οι άνθρωποι που ζούσαν μαζί στον ίδιο τόπο. Οι Τούρκοι ήξεραν ελληνικά και οι Έλληνες ήξεραν τουρκικά. Συνάντησα τη θεία Κατίνα από αυτούς που έφυγαν. Τότε ήταν 97 ετών. Ρώτησε για τον θείο μας. Είπε μια πολύ όμορφη λέξη. Είπε, όταν ήρθα δεν ήξερα καθόλου ελληνικά. Είπα στο θείο Χαϊριέ. Δίδαξα τουρκικά και αυτός μου έμαθε ελληνικά. Μοιράστηκαν το ίδιο σπίτι μέχρι το 1924. Οι δικοί μας πήγαιναν στο χωράφι. Η μαμά μου μαγείρευε και έπαιρνε το φαγητό. Στο χωράφι. Εμείς μέναμε στο σπίτι. Έλεγα στη μαμά μου. Πείνασα. Και αυτή λέει. Τι είναι αυτό που πεινάω? Δεν καταλαβαίνω, λέει. Στο θέμα της γλώσσας φυσικά υπήρξαν κάποιες δυσκολίες. Ωστόσο, σε επίπεδο πολιτισμού, επειδή είναι ένα βήμα μπροστά από τις άλλες περιοχές που έρχονται, το λέμε αυτό, πολύ συχνά, ειδικά για την περιοχή της Ηλίβρη, βλέπουμε ότι δεν το έχουν βιώσει πολλοί. Το γεγονός ότι είναι δίγλωσσοι και μπορούν να συγχωνεύσουν και τις δύο κουλτούρες σε ένα, προσθέτει μια ξεχωριστή ιδιότητα, μια ξεχωριστή ομορφιά στη Ηλίβρη. Είναι δυνατό να το πούμε. Δηλαδή, εκτός από τους άλλους ανταλλάξιμους, ίσως όλοι γνωρίζουν ότι ο Πάτριοτ δεν ήξερε τουρκικά. Η γιαγιά μου έλεγε έτσι, πάντα αναστέναζε. Αχ, Πάτριοτ μου, αχ, αχ. Πατρίδα μου, αχ, έλεγε δηλαδή. Ήμουν μικρός τότε. Τα ελληνικά τα έμαθα από τη γιαγιά μου. Η μητέρα μου φυσικά δεν θα νιώθει νοσταλγία. Φυσικά και νιώθει. Η μητέρα μου είχε πεθάνει μικρή. Η μητέρα μου έμεινε μικρή, 3 χρονών από τη μητέρα της. Ο αδερφός της ήταν 10 χρονών, η αδερφή της. Περίπου 7 χρονών. Κάθε τόσο. Θα επιστρέψουμε. Υπήρχε ελπίδα. Μπαμπά, ήμουν πολύ μικρός, πέθανα. Στα 12 μου χρόνια. Μερικές φορές μιλούσαμε. Μπαμπά. Λέει, φυσικά, η πατρίδα είναι τόσο όμορφη, λέει. Θα πάμε. Δεν ξέρω αν θα πάμε, λέει. Δηλαδή πάντα αυτή την ελπίδα. Έχουν κρατήσει κάτι, το έχουν πάντα φρεσκό. Ο παππούς μου λέει στον πατέρα μου. Αν σε θέλεις. Ας το στείλουμε στο Χάντς. Αν θέλεις, έχουμε τη δυνατότητα να σε στείλω. Ο παππούς μου λέει στον πατέρα μου. Έτσι μιλούσε σαν να ήταν αδερφός. Και λέει, αδερφέ μου, θέλεις να μου κάνεις καλό. Λέει, πατέρα, έχει να κάνει με καλές πράξεις. Δηλαδή, έχουμε τη δυνατότητα, αν θέλεις, αν το σκέφτεσαι και το επιθυμείς, να σε στείλουμε να πας. Άσε με, λέει, τώρα και την κάμπα, λέει. Ας μείνει μέσα μας, γε μου, με τη μουσουλμανική μας πίστη. Φέρε με εκεί που γεννήθηκα, λέει. Θέλω το μέρος που γεννήθηκα. Ο πατέρας μου ποτέ δεν ήταν ευτυχισμένος που ήταν εδώ. Πάντα έλεγε αυτό. Έβαλαν το αηδόνι σε χρυσό κλουδί και είπε πατρίδα μου. Μάλιστα, δεν έχουμε εξοχικό στην Κωνσταντινούπολη, αλλά στο Γιουμούζιακα. Στο Γιουμούζιακ ο πατέρας μου ήταν πολύ πιο ευτυχισμένος. Γιατί ένιωθε τους ανθρώπους του Γιουμούζιακα κοντά του. Και όμικρον χίλιοτα μόνο η δέλτα ιότα κάπα ήταν μου γιαγιά. Αλλά όλοι οι ηλικιωμένοι πρόσφυγες από εκεί σκέφτονται έτσι. Ο Μουσταφά Κεμάλ θα κηρύξει πόλεμο στην Ελλάδα, θα πάρει πίσω τα χωριά μας, θα επιστρέψουμε στα χωριά μας. Εδώ δεν ένιωσαν ποτέ ότι ανήκουν. Δηλαδή, να είσαι σίγουρος. Αν τότε έλεγε στον πατέρα μου, έλα να σε πάω εκεί να εγκατασταθούμε. Δεν θα έλεγε όχι. Έζησα ένα παράδειγμα. Για παράδειγμα, σε ένα κυβότιο τσαγιού υπήρχε ένα κομμάτι τσάι. Για χρόνια το είχαν φυλάξει αυτό το τσάι. Ακόμα υπάρχει. Το τσάι είχε φέρει από την Ελλάδα κατά την ανταλλαγή. Αφού ήρθε εδώ, είχε έρθει από αυτή τη χώρα. Επειδή ήταν τσάι, δεν ήθελαν να το καταναλώσουν. Δεν το άντεξαν και το τσάι το φύλαξαν για 100 χρόνια. Ας, παιδί μου είπε. Πίσω υπήρχε ένα βουνό. Από εκεί έτρεχε ένα ριάκι. Είχαμε ένα σπίτι μέσα σε έναν πολύ όμορφο κήπο. Είχαμε μια πόρτα με 2 φύλλα, 2 πύλες. Από εκεί έμπαινε στην αυλή.
μετά το σπίτι μας. Είχε αυλή. Εκεί υπήρχαν στάβλοι. Εκεί βάζαμε τα καλαμπόκια, τακτοποιούσαμε τα καπνά, τα στεγνώναμε. Κλαίγοντας το διηγήθηκε. Πάντα από εκεί μιλούσαν. Τώρα κάνω εγώ σχόλιο. Πάντα από εκεί μιλούσαν με προσοχή. Δηλαδή, η νεότητά του πέρασε εκεί, νοσταλγεί τη νεότητά του δηλαδή. Αλλιώς, τώρα σε αυτή την ηλικία την ανοσταλγήσεις. Η νεότητά του πέρασε εκεί, πάντα το έλεγαν. Αφού περάσουν αυτά, ξεκινά ο αγώνας για να κρατηθεί στη ζωή. Αυτή τη φορά, θυμάμαι την πρώτη γενιά. Αυτό δεν τους άρεσε πολύ να μιλούν για αυτά. Δηλαδή, όταν ερχόμασταν εμείς οι μικρότεροι, οι πατεράδες μας, για παράδειγμα, δεν μιλούσαν καν μπροστά τους, σιωπούσαν. Γιατί πάντα είχαν ζήσει πόνο, είχαν ζήσει δυσκολίες. Μόνο γι' αυτό μιλούσαν, εκεί. Ναι. Τα πλούσια εδάφη, τα κοπάδια ζώνη, τα σπίτια τους, τα άφησαν όλα και ήρθαν εδώ με μία βαλίτσα, με μία αποσκευή. Και πλέον, στη δημοκρατία που ίδρυσε ο Γαζί Μουσταφά Κεμάλ Ατατούρκ, στα εδάφη της τουρκικής δημοκρατίας, έλεγαν ότι αυτή είναι η πατρίδα μας και δεν μας έλεγαν τίποτα για εκείνα τα μέρη. Όχι, δεν θα το ήθελαν. Πουθενά δεν θα μπορούσαν να δουν άνετα στο σπίτι που κάθονταν. Μιλούσες τουρκικά μέσα. Με το παιδί σου. Ή με τη γυναίκα σου αν είναι ο καθένας. Όταν μιλούσες, αυτός ήταν έξω. Οι φύλακες, οι νυχτερινοί φύλακες, μιλούσαν τουρκικά. Έλα το πρωί να δούμε. Τους έβαζαν στη φάλαγγα. Θα ήθελε ξανά να υποστεί τέτοια ταλαιπωρία. Ίσο. Δεν μπορούσε να επιστρέψει. Αυτοί ευχαριστούσαν που κατάφεραν να φύγουν. Εκεί, μια γυναίκα ρώτησε, εμένα. Είπε ότι «Από πού είσαι επειδή ξέρω τη γλώσσα?» «Είσαι Έλληνας», είπε. Είπε όχι, δεν είμαι Έλληνας, είμαι Τούρκος. Όμικρον με τόνο, τι, και αν είσαι, είπε. Η γυναίκα μου είπε, να είσαι άνθρωπος. Οι ανταλλάξιμοι, που είναι οι πιο κοντινοί μάρτυρες του περιβάλλοντος αδελφοσύνης που οι πρόγονοι μας έχτισαν στα Βαλκάνια για 500 χρόνια, μεταφέρουν αυτό το κλίμα και στα μέρη όπου εγκαταστάθηκαν στην πατρίδα. Και μαζί με μια συσσόρευση εκατοντάδων ετών. Από τις παραδόσεις γάμου μέχρι τις χειροτεχνίες, από τις μοναδικές γεύσεις στο τραπεζιό μέχρι τα τραγούδια και τα μανιφέστα, φέρνουν μαζί τους πολλές αξίες. Οι ανταλλάξιμοι δεν έφεραν στην Τουρκία μόνο φρέσκο αίμα, νέο πληθυσμό. Ταυτόχρονα έφεραν και μια πολύ σοβαρή κουλτούρα. Μια κουλτούρα που είναι χαρακτηριστική των Βαλκανίων, που ξέρει να ζει μαζί. Που έχει ανεκτικότητα. Που σέβεται άλλες κουλτούρες, άλλες θρησκείες. Που έχει μια παραδοσιακή και ηθική βάση θρησκείας. Αυτή η θρησκεία δεν έχει. Δύσκολα τελετουργικά όπως η σημερινή αντίληψη της θρησκείας. Έχει ηθικές βάσεις. Μετέφεραν μια εξαιρετικά πολιτισμένη κουλτούρα στην Τουρκία. Ξεκινούσε από την Παρασκευή. Ο γάμος διαρκούσε 3-4 μέρες. Αφού έπαιρναν την ύφη, έκλειναν τα αμάξια των καλεσμένων εκείνη την εποχή. Πήγαιναν στα χωριά με κλειστά αμάξια. Οι μύφες ανεβαίνονταν στο άλογο. Φέρνονταν με άλογο, περιφέρονταν. Πηγαίνονταν για να πάρουν την ύφη, περιφέρονταν, φέρνονταν κάπα λαμδαπή. Όμως όταν πρόκειται να πάρουν τον γαμπρό, δεν τον θέλουν. Έτσι είναι τα έθιμα. Ο γαμπρός δεν έρχεται να πάρει την ύφη. Η πλευρά της νύφης έρχεται τα αδέρφια της. Αυτοί έρχονται και την παίρνουν. Κάθε πόρτα χτυπούσαν οι νταούλια. Ταξιδεύουν και σε προσκαλούν σε γάμο. Δεν υπήρχε τότε κοινωνία όπως τώρα. Μετά από αυτό, ο γάμος διαρκούσε 2 μέρες και 2 νύχτες. Σε αυτό το χωριό διαρκούσε 3 μέρες. Τότε οι τωρινοί τυμπανιστές και ζουρνατζίδες έρχονται μαζί, αλλά τότε επειδή δεν υπήρχε αυτή η δυνατότητα. Συνήθως ξεκινούσε την Παρασκευή. Την Παρασκευή έρχονταν οι τυμπανιστές και οι ζουρνατζίδες, 3 άτομα, 4 άτομα. Τις γυναίκες τις λέγαμε και κύκλους. Αυτούς που έπαιζαν, το τεφ τους λέγαμε DAIRCI. Αυτοί έρχονταν. Και για 3 μέρες, μέχρι το βράδυ της Κυριακής γλεντούσαν στο χωριό. Τι δεν θα γινόταν. Τι δεν θα γινόταν στους γάμους.
Είχαμε μία φορά 3 μέρες, 3 νύχτες έπαιζαν τα νταούλια και οι ζουρνάδες. Εντάξει. Το πρωί, κύριε, πήγαιναν με τα νταούλια για να ξυπνήσουν τον γαμπρό. Το πρωί ξυπνούσαν τον γαμπρό. Η νύφη πηγαίνει με το λαό. Ο γαμπρός δεν μπορεί να πάει. Απαγορεύεται. Απαγορεύεται, όπως λέμε. Ο λαός πηγαίνει να πάρει την νύφη με το αμάξι, με το άλογο με το καλυμμένο αμάξι. Τη φέρνουν στο σπίτι του γαμπρού, φυσικά έτσι. Θα υπήρχε μία κάθοδο στο μέρος μας. Το τέλος του γάμου. Παλιά υπήρχαν πολλά, αμαρτωλές συνήθειες. Πηγαίνεις να πάρεις μια νύφη. Για την χένα. Πι δεν έχουν, στα δώρα. Πι δεν έχουν. Χρήματα δεν έχουν. Φρούτα, ξύρους καρπούς. Ό,τι θέλεις υπάρχει. Φυσικά, οι άνθρωποι των γιορτών. Για το γλέντι. Τι δώρα, τι καλωρία. Τι καλύτερα. Τι ζουρλατέρα. Έψιλον τα ψιγμαγιώτα, έψιλον τα ψιγμαγιώτα. Αλφα όμικρον το τραγούδι. Πάλι έψιλον τα ψιγμαγιώτα. Φυσικά, όταν ξύριζαν τον γαμπρό, έκλαιγαν. Μες, μητέρες, είχαν τα τραγούδια τους. Είχαν και το παιχνίδι τους. Ύπνος, ύπνος, ύπνος. Δηλαδή το δικό μας. Που είναι η συμβουλή μας. Και αυτός λέει να το έθαρα. Μην κάνετε πολλά πράγματα και το παρουσιάζει από το παιχνίδι. Όπως είπαμε, οι ανταλλάξιμοι εγκαθίστανται σε πολλά μέρη της Τουρκίας και καθώς έρχονται, φέρνουν μαζί τους τη δική τους αρχιτεκτονική, τις γλώσσες τους, τους γάμους τους, τις γαμήλιες παραδόσεις, τις παραδόσεις του χιντρελές, τη μουσική τους, τα φαγητά τους, τα όργανά τους, τα ρούχα τους. Όλα πολιτιστικά στοιχεία. Αφού ερχόταν η νύφη, δινόταν φαγητό σε όλο το χωριό. Σε χάλκινες καζάνες. Υπήρχαν ειδικοί μάγειρες. Στους γάμους αυτοί. Ήταν οι μάγειρες που έφτιαχναν τα φαγητά ειδικά. Υπήρχε. Τους προσλάμβανε ο οικοδεσπότης του γάμου. Ο σφαγέας μοσχαριού έσφαζε μοσχάρι. Ο σφαγέας προβάτου έσφαζε πρόβατο. Ο σφαγέας κρυού έσφαζε κρυό. Δίνονταν φαγητά με κρέας. Σε όλο το χωριό. Υπάρχει μια παράδοση που ονομάζουμε SALK. Τώρα, δεν είναι τόσο συνηθισμένο, αλλά εκείνη την εποχή με νταούλια και ζουρνάδες. Για 2 μέρες οι συγγενείς και οι φίλοι έφτιαχναν ψωμί, πίτες και γλυκά για να υποστηρίξουν το γάμο. Και λέει, στους ιππικούς αγώνες έχουμε πίτες, νταγκαρα, με τα νταούλια να παίζουν, πηγαίνουν και τα παίρνουν. Οπωσδήποτε θα πάει με τα νταούλια και τους ζουρνάδες, θα πάρει το ψωμί και θα επιστρέψει. Λένε ότι τα φαγητά των πατριωτών είναι ωραία εδώ. Αυτές τις σελίβροι. Έφτιαχναν πράσα. Έβαζαν και ξινό δαμάσκηνο μέσα. Το θυμάμαι πολύ καλά αυτό. Τι φαγητά. Αχ, ένα παιδί. Τι σώμα. Τι, να γλιστρήσει. Πετούρα. Ράσνικα. Τι κάναμε, τι μπακλαβάδες, τι κάναμε. Όσον αφορά το φαγητό, υπάρχουν 1001 είδη από μπουρέκια. 1001 είδη. Λένε και γαλατόπιτα μεγάλα, ξέρετε, γλυκό μεγάλα. Είναι ένα διάσημο γλυκό. Το διάσημο γλυκό των πατριωτών μας. Οι ανταλλάξιμοι φυσικά επηρεάζουν τους ντόπιους με τα φαγητά τους και δημιουργούν μία αλλαγή στην Ανατολία. Εμείς φτιάχναμε μαγιάτικη πίτα. Όμορφος. Λέμε, κάνουμε βραστό κοτόπουλο. Κακώς κατ' το λέμε στα βουλγάρικα στη δική μας γλώσσα. Ακόμα και στην τουρκική γλώσσα, εμείς μιλάμε μακεδονικά. Έφτιαχναν γλυκό. Το λέγαμε γκοσλέμε, βάζαμε γάλα μέσα. Αυτά τα πράγματα φτιάχναμε δηλαδή. Ακόμα συνεχίζουμε, φτιάχνουμε αυτά που ξέρουμε. Το λένε πίτα. Είναι φυσικά φαγητό των φτωχών. Καλλιεργεί μόνος του τα κρεμμύδια και το σιτάρι του. Αλεύρι. Φτιάχνουν πίγιοτα τα φάλφα με κρεμμύδι. Βράζουν επίσης τις ξινές δαμάσκηνες που μαζεύουν από εδώ και εκεί. Σαν παστέ. Το ρίχνουν μέσα στην πίτα. Γίνεται ένα ξινό φαγητό δηλαδή. Το τρώτε με ευχαρίστηση. Δεν ψάχνετε για κρέας, κύμα ή κάτι τέτοιο. Μετά βάζεις ωραίο σκορδό με βούτυρο, βάζεις τα κρέατα από πάνω, θα γλύφεις τα δάχτυλά σου. Η κορυφή επίσης. Λαδώνεται έτσι ακριβώς.
Τοποθετείτε η μία πάνω στην άλλη. Αυτό επίσης ανοίγεται, τοποθετείτε πάνω στο ταψί τσαλακωμένο. Ψήνετε στο φούρνο. Γίνεται πολύ ωραίο όμως. Τα μπουρέκια μας γίνονται πολύ ωραία. Θυμόμαστε τα μπουρέκια, τα γλυκά, τα αλμυρά, το πετρέλαιο. Δρόσες. Δεν φορταίνει να τα τρώει. Επιπλέον, οι ανταλλάξιμοι φέρνουν στην Ανατολία την Παρασκευή ψωμιού με προζύμι. Αυτό είναι σημαντικό, γιατί μέχρι τότε σίκαλοι και κριθάρι χρησιμοποιούνταν για να ψήνουν ψωμί χωρίς προζύμι. Στην Ανατολία, οι ανταλλάξιμοι φέρνουν τόσο το σιτάρι, όσο και τη μέθοδο ψησίματος ψωμιού σε φούρνους με προζύμι, και αυτό πλέον διαδίδεται σε όμικρον λάμδα ήτα, την Ανατολία. Πίτα με πατάτες, πίτα, πίτσα με μαγιά, ψωμί. Έφτιαχναν διάφορα είδη ψωμιού. Ζύμωναν τη ζύμη, έβαζαν μαγιά. Μετά την άνοιγαν στο ταψί. Επίμαζαν το εσωτερικό με κρεμμύδι, κιμά, κάπα, λάμδα πι. Κάλυπταν και την επιφάνεια. Έτσι το έψιναν. Τότε υπήρχε το πράγμα. Τοποθετούσαν πάνω σε στάχτη. Τοποθετούσαν από κάτω και έτσι το έψιναν. Είπες για φαγητό και τώρα το θυμήθηκα. Η μακαρίτισσα η γιαγιά μου, όλα αυτά που πήγαν μαζί της έγιναν ιστορία. Έφτιαχνε ψωμί με ρεβίθια. Θα το ζύμωσαν. Το σκέπαζε για 1 εβδομάδα, 10 μέρες. Ζυμωνόταν σε μια συγκεκριμένη θερμοκρασία. Μετά, τουλάχιστον 8 με 10 ταψιά ρίχνονταν στους φούρνους της αυλής. Όταν έβγαινε, μοσχοβολούσε, όλη η γειτονιά μύριζε. Μετά το γύριζε, φέριντε η μεγάλη μου γιαγιά ας αναπαυθεί εν ειρήνη. Μεχμέτ μου, πάρε τώρα αυτό τουλάχιστον 7 στους γείτονες, τουλάχιστον σε 7 γείτονες, 8 στους 10 γείτονες. Το έκοβε και το έστελνε. Ήδη οι άνθρωποι εδώ ήρθαν στο σπίτι του πατέρα μας, μετά το έμαθαν. Μπακλαβάς. Δεν ήξεραν τον μπακλαβά αυτό τον γκουμούς. Μα την αλήθεια δεν ήξεραν. Όλα τα έμαθαν από τους δικούς μας. Ήξεραν πολλά. Αυτές οι νύφες ήξεραν πολλά. Από παντού λένε μαντινάδες. Στους γέμους. Στον Αρμάν. Θα κόψουμε το ημερολόγιο. Θα κόψουμε κεφάλι-κεφάλι, φέραμε το θύραμα. Στον Αρμάν θα το ρίξουμε. Στον Αρμάν θα συσσωρευτεί, θα έρθει τεράστιο. Τα κορίτσια. Και κατά τη διάρκεια της ημέρας δέρνουν. Και λένε μαντινάδες φυσικά. Η νεότητά μας δεν χορταίνεται από τη γεύση του. Είναι κάτι άλλο. Έψιλον, λοιπόν, στο Σεσμπεϊσί λένε διάφορα, δεν ξέρω τι λένε, και βρίσκουν δικαιολογίες. Για παράδειγμα, στο Φινερκόι κατά τις γιορτές. Τώρα, ξέχασα πώς το έλεγαν. Έλα γιορτή, φύγε γιορτή, ξανά έλα γιορτή. Έλεγαν τα κορίτσια στα παιδιά να συναντηθούν. Η κύρια ιδέα της συζήτησης είναι ότι το ταβάνι της στέγης είναι κοντά στο σημείο που τοποθετείται το κεντρικό φως και το πίσω μέρος. Πίσω. Αυτό λέγονταν για τα παιδιά. Τι είναι αυτό? Η γιαγιά έρχεται με το ταψί που έβαλε στο φούρνο. Εξωτερικό. Ανακατεμένα μαλλιά από κατσίκες. Τρέχει να σφάξει τις κατσίκες. Και το πίσω μέρος, αυτός δηλαδή. Τέτοια πράγματα. Υπήρχαν λέξεις, αν παραμείς. Ο πατέρας μου είχε πολλά τραγούδια για μένα. Όπου και αν στεκόταν, μου τραγουδούσε. Φυσικά, έλαγε και μαντινάδες. Αλλά δεν τα θυμόμαστε. Εκτός από τα μανιέρια που έλεγε η γιαγιά μου, είχαν και ένα τραγούδι σαν θρήνο. Αυτό δεν το έχω ακούσει από κανέναν μέχρι τώρα, αλλά το άκουσα από τη γιαγιά μου. Έλεγε Μουσταφά Κεμάλ, γέμισε τα μασίσφρια εκαμίσκι. Τόσο καλά το έκανες που μας έφερες εδώ, μας έφερες στην πατρίδα μας. Παρά όλες τις δυσκολίες που αντιμετώπισαν, η πίστη και η αφοσίωσή τους στο μεγαλοηγέτη μας Γκαζί Μουσταφά Κεμάλ δεν μειώθηκε ούτε για μια στιγμή. Τη δικαιολογημένη, η περηφάνεια του να είναι συμπατριώτες του τη φέρουν στην καρδιά τους σαν ένα μετάλλιο τιμής. Ενώ ανατρέφουν τα παιδιά και τα εγγόνια τους ως στρατιώτες που ακολουθούν τα βήματά του θεωρώντας το καθήκον και το εκτελούν. Δηλαδή, ένας από την Ασλίτσα, ένας από τη Σερφίτσα, ένας από την Κοζάνη και από το μοναστήρι έλεγε «Είμαι συμπατριώτης του Ατατούρκ, είμαι από τη Θεσσαλονίκη».
Ωστόσο, η Θεσσαλονίκη ήταν ένα βιλαέτη, το Κοζάν και το μοναστήρι ήταν διαφορετικά. Βιλαέτια, επαρχίες. Παρά τα αυτά, το να είναι κάποιος από τη Θεσσαλονίκη ήταν συνειδητοποιημένοι, είχαν επίγνωση. Έφεραν την τιμή να είναι συμπατριώτες του Μουσταφά Κεμάλ Ατατούρκ. Εκεί υπάρχει μια κατάσταση χωρίς πατρίδα. Δηλαδή, οι άνθρωποι που γνωρίζουν τι σημαίνει. Ο πόνος της απουσίας πατρίδας εκτίμησαν τόσο πολύ το σωτήρα της πατρίδας. Μεγαλώσαμε σε μια οικογένεια όπου υπήρχε βαθιά ευγνωμοσύνη, βαθύς θαυμασμός, βαθιά αγάπη και σεβασμός για τον Ατατούρκ. Αυτό ισχύει για όλους τους απογόνους των Οθωμανών ή των ανταλλαγμένων. Αναμφίβολα. Η δημοκρατία που ίδρυσε ο αξιότιμος Ατατούρκ, οι μεταρρυθμίσεις που έκανε και η εποχή μας. Μπορείτε να εκτιμήσετε πόσο μεγάλος ήταν ο ρόλος του στην οικοδόμηση της σύγχρονης Τουρκίας. Γι' αυτό το λόγο, η εικόνα του Ατατούρκ ήταν πάντα κρεμασμένη, σε περίοπτη θέση στα σπίτια μας. Υπάρχει παντού, ακόμα και στην κουζίνα. Ο Ατατούρκ είναι η ψυχή μου. Είναι μπροστά από όλα. Δεν σκέφτηκε ποτέ τον εαυτό του. Πάντα σκεφτόταν τον λαό του. Ένας άνθρωπος, σαν αυτόν, δεν ξαναήρθε στον κόσμο. Όταν μιλούσε ο θείος μου, είπε «Ξέρεις αδέρφε μου», είπε, «ο Ατατούρκ πέθανε, αλλά με την παράστασή μας». Μου ήρθε τώρα στο μυαλό, πάντα ξέρω αυτό το πράγμα, δηλαδή ότι ο Ατατούρκ πέθανε. Αγαπούσαμε πολύ τον Ατατούρκ, όταν ήμασταν μικροί ο Ατατούρκ πέθανε. Ο Ατατούρκ ήταν μικρός τότε, έλεγε η μητέρα μου. Ο Ατατούρκ μας έφερε, έλεγε. Ο Ατατούρκ μας έσωσε. Αυτά έλεγαν. Εντάξει, δηλαδή κάθε άντρας που ζει σε αυτή τη χώρα. Άσε μας, εμείς, εντάξει, αισθανόμαστε κοντά του, εντάξει. Αλλά σε αυτή τη χώρα, όποιος σήμερα αναπνέει, όποιος λέει ότι έχει δέντρο, ότι έχει αυτοκίνητο, ότι έχει χωράφι, τίτλο ιδιοκτησίας, όμικρον με τόνο, τι και αν έχει, αν ζει σε αυτή τη χώρα, αν αναπνέει, πρέπει να του υποκλίνεται να του δείχνει ευγνωμοσύνη, να δείχνει την αφοσίωσή του. Έτσι μας τα έλεγαν και έλεγαν ο Θεός να έχει καλά τον Ατατούρκ. Μας έσωσε από την καταπίεση των απίστων. Έτσι μας τα έλεγαν. Δηλαδή, αγαπούσαν πολύ τον Ατατούρκ. Και πάλι ο Ατατούρκ μετράει το χρόνο. Όλες οι εποχές ήταν άξιες για τον Θεό, ήταν παιδί. Στον Ατατούρκ έχω πολύ μεγάλο σεβασμό και αγάπη. Δηλαδή, λένε πράγματα. Η μητέρα μου ειδικά ήταν στο σχολείο τότε. Θυμάται ότι έκλαιγε. Έκλαψε νωρίς και για αυτούς έκλαψε. Στον θάνατο του Ατατούρκ. Τον αγαπούσαν πολύ, τον Ατατούρκ. Τον αγαπούσαν πολύ. Εκείνος μας έσωσε, είπε. Αν δεν ήταν εκείνος, δεν θα ζούσαμε τώρα, είπε. Τα είπε όλα. Τα παιδιά θα μας έπαιρναν, είπε. Πάντα μας σκότωναν, είπε. Ο Ατατούρκ μας έσωσε, λέει. Πάντα έτσι έλεγαν δηλαδή. Τον Ατατούρκ τον αγαπούσαν πολύ. Εκτός από αυτό, πώς αλλιώς να δούμε καλοσύνη. Είναι ο Ατατούρκ ο άνθρωπος που δεν αγαπιέται. Υπάρχει δυνατότητα. Μα τον Θεό, είμαστε Ατατουρκιστές, οι μουσουλμάνοι πάντα Ατατούρκ δηλαδή. Πόλη, δηλαδή ο Ατατούρκ είναι δικός μας έτσι. Στην πατρίδα σου ποιον θα καταλάβεις. Τους παπάδες θα καταλάβεις. Φυσικά, θα καταλάβεις τον Ατατούρκ μας. Ας αναπαυθεί εν ειρήνη. Υπάρχει κάποιος ηγέτης σαν αυτόν. Εντάξει. Κάθε πρωί, προσεύχομαι, μας τοποθέτησε σε μια τέτοια χώρα. Ας το πω αυτό μία φορά. Γιατί? Έτσι, λέω εγώ. Λέω ότι δεν υπάρχει μέρος σαν το Σελίβρι στον κόσμο. Ο Καν, Χάρμπιμις δικός μας, δίκος μία αλφασίγμα αρχηγός αυτός. Στην καρδιά μας έτσι ροζάτα μιλάμε ατατουρκικά. Καρδιακά είμαστε ατατουρκικοί δηλαδή. Μεγάλος Ατατούρκος ηγέτης. Τον Μουσταφά Κεμάλ δεν το φέρω μόνο στη γραβάτα και στο σήμα μου. Ως Τούρκος, εθνικιστής, ως πολίτης της τουρκικής δημοκρατίας, ως ανταλλάξιμος. Τον φέρω στο μυαλό μου, στην καρδιά μου. Τι να πω για τον Ατατούρκ, είναι το ουσιώδες. Δεν εκφράζεται. Με λόγια, ο Ατατούρκ δεν εκφράζεται. Ο Ατατούρκ είναι ένα μοναδικό πλάσμα που ήρθε στον κόσμο. Ο Θεός μας ευλόγησε αυτό το τουρκικό έθνος. Ξέρεις τι ήταν αυτό? Ξέρεις, στον κουνιάδο μου. Αχ, είπε ο Ατατούρκ. Πού είσαι? Βγες, είπε, τώρα το λέει. Βγες, λέει, να δεις τον προδότη Τουρκίας. Ο λαός ψάχνει τον Ατατούρκ. Βγες να δεις τον προδότη της Τουρκίας, λέει τώρα.
Αν ο Ατατούρκ έλεγε σήμερα δώσε τη ζωή σου, θα σηκωθώ, θα έδινα τη ζωή μου. Για τον Ατατούρκ. Ήδη, το όνομά μου είναι επάνω, Καμχέρ. Γεννήθηκα την ημέρα της Δημοκρατίας. Εγώ ήρθα στον κόσμο. Το όνομά μου το λέει. Είμαι και Τούρκος. Δόξα τω Θεώ. Τώρα, ακούω έτσι τους ναούς τους. ω τώρα. Όχι μόνο ο πατέρας μου, όλοι. Ο Ατατούρκ το είπε έτσι. Του Ατατούρκ. Πιστεύουν σε κάθε του λέξη. Ήταν πολύ δεμένοι μαζί του. Γιατί τους έδωσε ελευθερία. Ο Ατατούρκ πέθανε, τότε ήμουν 7 χρονών. 550 κομμάτια τσάντα τότε. Παλιά τσάντα 550 κομμάτια. Έτος 1938, 10 Νοεμβρίου. Είπαν ότι ο Ατατούρκ πέθανε. Αν πάμε στο παλιό χωρίο, εκεί. Είναι το παλαιό, σχολείο. Όσοι ζωντανοί άνθρωποι υπήρχαν, όλοι έκαναν έναν συμβολικό τάφο στον κήπο του έθνους. Ατατούρκ. Όσοι ζωντανοί υπήρχαν, παιδιά πιστέψτε, εδώ είναι. Κλάψε, κλάψε. Μεγάλος. Μικρό κορίτσι, μωρό, ακόμα και σκυλιά κυνηγήκε. Υπάρχουν ζώα. Ο Ατατούρκ ήταν τέτοιος άνθρωπος, δηλαδή τέτοια ιδιοφυΐα. Δεν βρίσκεται. Εκείνη τη στιγμή είμαι πολύ συγκινημένος. Τόσο πολύ Ατατούρκ είμαι. Δεν μπορώ μάνα, δεν μπορώ, σιρφέρι του γιατρού, ντοκτόρ Λιουγκετήρ. Δεν μπορώ μάνα, δεν μπορώ, σιρφέρι του γιατρού. Θα πάω πίδι, θα τον φέρω του γιατρού. Άμα τι θα σου πει να μην πεις παιδί μου. Θα σου πω μάνα, θα σου πω, τι θα μην πει να σου πω. Τον ήφερα το γιατρό παιδί μου, τι θα σου πει να μην πεις. Να σου πω μάνα, να σου πω, τι μη πει γιατρός να σου πω. Να σου πάει μάνας, να σου πάει στο χωριό. Δεν μπορώ μάνα, δεν μπορώ, σιρφέρι του γιατρού. Πέρασα ένα καύρε καλοκαίρι. Ωραία, τουρκής εγώ. Πέρασα ένα καύρε καλοκαίρι. Από έπιασες καινούριον φίλο. Σαν τον έπιασα τον φίλο. Ξένος είναι μπρε, τον αφήνω παιδί μου. Αχ, yaşlandık.